Ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Έλα, έλος με το... Για να κάτσω να φτιάξω 2-3 γραμματάκια λίγο. Πολύ καναλιού. Hello, Gujai. How are you, my friend? Welcome to the stream. I'm fine, thanks, and you? Let me do one more thing. One moment, please. Uh, 20 days from now. It's 2 weeks from now. I will return back to work. Έλα, Chris. Καλησπέρα, καλησπέρα, αδερφέ. Ήρθε να το τερματίσουμε. It's not fair. Ναι, πρέπει να το τελειώσουμε. Αυτό ξεκίνησα. Τι έχω εδώ. Κάτσε λίγο να δω κάτι. The plan for today, Gojai, is to play Resident Evil until I complete the game. And maybe after this one I will put the remake of 2. Of the second Resident Evil, maybe. Όχι ρε, έχω μπει στο εργαστήριο, σχεδόν τον έχω τερματίσει, Chris. Κάτσε να κάνω και κανένα tap-tap. Έκατσα 6 ώρες θες ρε φίλε, το... Είχα τον George εδώ που είχε περάσει. Load game, κάτσε να δίσουμε. Όχι ρε, με το μοχλό που πάμε το πληκτρολόγιο. Τρελώσουμε. Λίγο τη βοήθειά σας εδώ, παιδιά, γιατί να το τελειώνουμε γρήγορα. Να βάλω το 2. Και πάμε και κάνα tap-tap κοινοποίηση. Λοιπόν. Ναι ρε, σου λέω έκατσα 6 ώρες πρέχτες. Το κάψα. Και εντάξει, πιστεύω ότι είμαι πολύ κοντά στον τερματισμό. Αλλά δεν μπορούσα παραπάνω χθες, παιδιά. Ξεκίνησα να στριμάρω 2 το μεσημέρι και το έκλεισα 8.30 το βράδυ. Δεν γινόταν αυτό το πράγμα.
Δεν έχω μεγαλώσει κι αυτά. Δεν είμαι όπως πιτσιρικάς. Δώσ' μου να παίξω 12 ώρα και 15 ώρα για πλάκα τώρα. Γιατί κοιτάζω από την άλλη. Πρέπει να το γκουγκλάρω τώρα αυτό. Όντως, για να δω. Θα ανοίξω αυτό εκεί. Και στο καπάκι έχω σκοπό να βάλω Resident Evil 2. Στο καπάκι όμως. Το remake. Είναι ο George, κάντε του καμία κοινοποίηση. Το κάνω εγώ τώρα. Ένα λεπτό. Το Λιζάκι. Η Λιζέρα. Γεια σου. Εμένα βρήκε.
Ωραία. Ναι, τα βατράχια όχι. Βατράχι δεν συνάντησα. Βατράχια ακόμα τίποτα. Να μη σου λέω μαλάκες. Mod disk, ωραία. Οι δισκέτες. Πάμε να τις πάρουμε. Γεια σου ρε Σάντο, καλησπέρα αγόρι μου. Τι κάνεις? Καλά δεν πήγα. Νομίζω καλά πήγα. Ή όχι? Όχι. Είχε εδώ ένα τέτοιο. Έχει κι άλλη mod disk. Να σε καλά ρε Αντρέα για το follow. Μπείτε και κάντε και ένα follow και στο τέτοιο ρε. Και στο YouTube. Στο YouTube. Κάντε ταυτόχρονα και στο YouTube και στο TikTok live, να ξέρετε. Και το ό,τι live κάνω γενικότερα μένει και στο YouTube. Για να βρείτε το κανάλι στο YouTube, ή θα σας το ποστάρω εγώ το live τώρα εδώ, και αν μπορείτε να μπείτε, ή ο πιο γρήγορος και πιο εύκολος τρόπος είναι μπείτε στο προφίλ μου στο TikTok, κάντε τη φωτογραφία, έχω το link του YouTube. Το πατάς αυτό και σε πετάει κατευθείαν στο προφίλ μου στο YouTube. Κάνε ένα subscribe κουδουνάκι εκεί. Να ανεβαίνει λίγο για το YouTube ρε παιδιά. Γιατί το TikTok δεν πληρώνει. Αλλά όχι ότι το YouTube με πληρώνει τώρα, αλλά άμα κάποτε περάσω τους 1000 συνδρομητές, κάτι μπορεί να γίνει. Με το ζόρι με 116 τώρα και έχω μέσα σχεδόν 260 βίντεο.
Τραγική μου έλεγα, τραγική. Κυρίως live streams, ίσως γι' αυτό δεν κάνω πολύ βιντεάκια. Κακό ζωή. Και αν ανεβάζω βιντεάκια είναι από τα live stream. Ναι, γιατί δεν με αφήνει να βάλω και τις άλλες δύο? Γιατί δεν μπαίνει εδώ πέρα. Που σας θέλω. Καλύτερα να ήταν τα άτομα που μπαίνουν στο TikTok να ήταν στο YouTube, γιατί ο αλγόριθμος βοηθάει, αλλά όπου θέλετε, δεν έχω θέμα. Όπου σας βολεύει εσάς, όπως σας είναι καλύτερα. Αρκεί να κάνετε ένα follow στο YouTube, μην τα λέμε πάλι. Δεν θέλω να σας κουράζω. Πού έλεγε Τζον Ενάντα, ρε? Τώρα γαμήθηκε. Και δεν με αφήνει να βάλω τις άλλες δισκέτες. Θέλει άλλο υπολογιστή, άλλο σήμερα να το βάλεις. Πρέπει να κολλάει γιατί στριμάρω σε 2K, ρε. Και αλήθεια είναι ότι στο TikTok δεν μπορείς να φτιάξεις και την ποιότητα του. Κάτσε, σε μένα δεν κολλάει. Αλλά λογικό. Ναι, σε μένα δεν κολλάει. Το TikTok δεν μπορεί να κατεβάσει την ποιότητα του βίντεο, οπότε καμιά φορά κολλάει. Στο YouTube, ας πούμε, άμα σου κολλάει το κατεβάζει στα 1080 και σε μια χαρά.
Και ο λόγος που στριμάρω στα 2K είναι για να έχει καλή ποιότητα εικόνας μετά το live, όταν μένει. Γιατί άμα στριμάρω στα 1080, πετάει θολούρα. Γιατί άμα θέλω να έχω ποιότητα 1080 και να υπάρχει ποιότητα τέτοια στο βίντεο, δεν πρέπει να κάνω live stream, πρέπει να παίζω μόνος μου, να κάνω καταγραφή το gameplay και μετά όπως είναι μπαπ να το σηκώνω, αλλά έτσι δεν έχει νόημα. Να παίζω μόνος μου, δηλαδή άμα δεν έχω και κανένα άτομο να μιλάω πια κουβέντα. Τώρα γιατί κόλλησα εδώ τώρα. Είστε πάνω. Yeah. Αλλά γενικότερα το YouTube δεν είναι καλή πλατφόρμα για νέα κανάλια. Ρε. Γεια σου ρε Γιώργη. Κάνεις αγορίνα. Εδώ σου δείχνει τον Tyrant, ο οποίος Tyrant είναι στο Resident Evil 2 και με ένα upgrade του Tyrant είναι ο Nemesis στο Resident Evil 3. Αν ξαναγινόμουν μικρός, 15-16 χρονών, να ξέρετε, θα διάβαζα τόσο πολύ να μπω πανεπιστήμιο να φτιάξω μια τέτοια εταιρεία. Το Resident Evil το 1, όχι το original, το HD, το remaster που έχει βγει. Ασχολούμαστε με πειράματα σε χημεία, βιοχημεία και δεν συμμαζεύεται. Πάντως. Ναι, το βρήκα. Δεν ξέρεις τα Resident Evil, ρε. Είναι μικρός ο Γιώργης γι' αυτό. Πιτσιρίκος. Ρε φίλε, τα Resident Evil είναι... Καταρχήν αυτή τη στιγμή τα Resident Evil τα έχει σε προσφορές. Δηλαδή αν έχεις ένα PlayStation 4, PlayStation 5... Γεια σου ρε Γιώργη, γεια σου αγορίνα μου και σου στέλνω να σε έψαχνα να σου στείλω. Αν έχεις ένα PlayStation 4, PlayStation 5, ένα Xbox ή σε PC, μπες αγόρασε τα όλα. Και ξεκίνα από το 1. Πιάσεις το 2 το remake, το 3 το remake, το 4 το remake. Εκεί σταμάτα. Μην πιάσεις το 5 και το 6, άστο. Η ιστορία του Resident Evil έχει να κάνει ότι αναπτύχθηκε ένας ιός από την εταιρεία Umbrella, όπου αυτός ο ιός κάνει τους ανθρώπους ζόμπι. Στο Resident Evil 1 πάμε και ερευνούμε μια έπαυλη, όπου πρωτοεμφανίστηκαν τα ζόμπι να δούμε τι έχει γίνει.
που μέσα από αυτή την έπαυλη μαθαίνουμε για αυτό τον ιό και για αυτή την εταιρεία και ότι εκεί πέρα ξεκίνησαν τα πρώτα πειράματα πάνω σε αυτό τον ιό. Και μετά στο Resident Evil 2 ξεσπάει αυτός ο ιός, ξεφεύγει από την έπαυλη και βαράει την κοντινή πόλη, τη Raccoon City. Και στο Resident Evil 2 ουσιαστικά παίζεις με δύο χαρακτήρες, διαλύσεις ποιος από τους δύο θέλεις, και ασχολείσαι το τι συμβαίνει με αυτόν τον ιό, την εταιρεία, την Umbrella και τη Raccoon City. Το 3 είναι πάλι στη Raccoon City. Στο 4 έχει εξελιχθεί ο ιός, δεν είναι πια ζόμπι, είναι ένα είδος τέρατος. Ποιος μπαλάκια ρε? Φίλε Chris, δοκίμασα στο Twitch, αλλά στο Twitch με αφήνει να στριμάρω μέχρι 1080 και δεν θέλω. Στρίμαρα ταυτόχρονα και YouTube και Twitch και TikTok, αλλά το κόψα το Twitch. Όχι ρε μαλάκα, αφού μου λες Μάρια αδερφέ μου και εγώ σε χαιρέτησα. Πού είσαι Γιώργο, λέω και σου στέλνα, πλάκα μου κάνεις. Εσύ δεν μ' άκουσες. Απλά είστε δύο Γιώργηδες. Κολλάω. Δεν κολλάω, εσύ κολλάς. Αλλά εγώ φταίω γι' αυτό όμως. Γιατί με τόσο πίσω στην ομάδα. Αρκετά πίσω στο stream. Έμπλαστρο. Πήγε πάρε ένα έμπλαστρο, κολλάτο και όταν αρχίζει να σε καίει βγάλ' το. Έχεις γίνει κανένα. Α, έχεις αυγενικό, Μάστιγα το αυγενικό. Είναι πάρα πολύ καλή σειρά, ρε. Εντάξει, μετά το 5 και το 6 έχει γίνει λίγο πιο action η σειρά. Εντάξει, ξεκίνα σου είπα. Πήγαινε πάρα το Resident Evil το 1, το 2, το 3, το 4. Και θα στη μάθει το παιχνίδι παίζοντας, θα μάθεις και τη σειρά. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Αλλά η σειρά είναι ότι υπήρχε ένας ιός που έκανε τους ανθρώπους ζόμπι, ξέσπασε, βγήκε ο ιός έξω, βάση κορονοϊού. Κολλήσανε πολλοί κόσμος και είναι σε μια φάση μεταποκαλυπτιακή με ζόμπις. Τι παραπάνω θέλεις, όπλα ζόμπι και γυναίκες. Οι Ιάπωνες ξέρουν να φτιάχνουν παιχνίδι, ρε μαλάκα. Τι θέλει ο κόσμος. Αλλά πόσο πίσω είμαι. Και στο Resident Evil 2 ουσιαστικά παίζει. Το TikTok είναι αρκετά πίσω. Όχι. Καλά πάω. Καλά πάω. Ναι, καλά πάω. Κολλάει λέει. Να μου το σπίτι του κολλάει.
Αλλά κατόνιωσα το Magnum στο χέρι μου με το μοχλό. Μπράβο, από την ίδια εταιρεία είναι ρε φίλε το Dino Crisis. Απλά αντί για ζόμπι εκεί βάλανε δεινόσαυρους. Καλά θυμάσαι. Το Dino Crisis βγήκε μετά το Resident Evil. Ρίχτου ρε. Κολλάει λέγαμε. Μπείτε στο YouTube, άμα κολλάει παιδιά, μπείτε στο YouTube. Θα μπορώ να κάνω κάτι, το TikTok θέλει. Θες γιατί δεν κολλάει. Τι εννοείς λέξεις κλειδιά. Όχι, είναι άλλο τους παιχνίδι το Left 4 Dead. Το ότι έχει ζόμπι, εντάξει. Ω να σου γάμεις, ο πίσω μου είναι. Ξέρεις, κάτω βρε βλήμα. Το αποκεφάλισα και με βάρεσε ρε μαλάκα γάμο. Τώρα αυτή τη δουλειά θα έχουμε εδώ. Ω μαλάκα το Magnum τους παίρνει. Ούτε φίλε, ούτε. Αλλά έχω κανένα δύο εχθρούς. Τους έστελνα από ένα ζόμπι να σου. Ρε μαλάκα θα πεθάνω από αυτό το πράγμα. Τα σκοτώνω και με χτυπάνε. Τώρα βρήκε ένα... Ναι, υπάρχει ρε. Tekken 3. Το καλύτερο Tekken. Βασικά το 4 είναι το καλύτερο Tekken. Ή το 5. Αλλά και το Tekken 3 ήταν φοβερό. Νομίζω ξέρω που βρίσκω το fuel για να το βάλω εδώ. Φύγαμε. Ποιες λέξεις κλειδιά μου λες, Γιώργο? Της Konami είναι, ναι. Όχι της Konami, της Capcom είναι το Resident Evil. Τι εννοείς λέξεις κλειδιά? Δεν έχω πράξει τίποτα, έτσι το... Έχω αφήσει το... Ποιες είναι οι λέξεις κλειδιά, ρε μάλλον?
Καινούργια πράγματα το TikTok έχει κάνει. Κάτσε ρε φίλε. Παλιό παιχνίδι το Fear. Θέλω να κάνω ένα παιχνίδι ρε παιδί μου. Πώς το λένε. Έτσι τρομακτικό και τα λοιπά. Πιάσανε το Fear, οκ. Καλό ήταν, τα πρώτα Fear ήταν καλά. Αλλά δεν είναι κάτι τρομερό, δεν θα πεις πω τι έπαιξα. Εντάξει, είναι πολύ πίσω το Resident Evil, το TikTok, το live στο TikTok. Επιτέλους. Τώρα σας δείχνει εσάς ότι είμαι εκεί με τα τέρατα, έχω φύγει από εκεί. Είμαι τουλάχιστον 2 λεπτά μπροστά. Από τις πιο ιστορικές εταιρείες στο video game κάπου. Έχει franchises που εντάξει, σου πέφτω σ' αγώνι, λες, μπράβο. Mega Man, Marvel εναντίον Capcom, Resident Evil, πάρα πολλά. Θα στρέψω και ένα τσιγάρο. Ιστορικά παιχνίδια. Ευτυχώς θα τα αναβιώνει λίγο σιγά σιγά τα παιχνίδια της η Capcom. Δηλαδή και τα Resident Evil έχει βγάλει και τα... Βγάλει και μια συλλογή με Mega Man όπως πρέπει. Το Castlevania είναι της Konami. Ναι. Ποτέ δεν μου άρεσε το Castlevania. Μόνο το Lords of Shadow που είχε βγάλει ένα στο 360, στο PlayStation 3. Λοιπόν. Μόνο το μπαζούκα, αλλά δεν το έχω βγάλει το μπαζούκα. Για να βγάλεις το μπαζούκα πρέπει να τερματίσεις λιγότερο από 3 ώρες χωρίς save, κάτι τέτοια πρέπει να κάνεις. Κάτι ανώμαλα. Λοιπόν, για να δούμε. Ωπα ρε.
Ανέβα. Όπα ρε. Κατέβα. Ρε φίλε, έχει ρύθμιση μέσα για τα σχόλια. Τι λες ρε μαλάκα, πότε ρύθμισα εγώ τα σχόλια? Τώρα το άκουσες εσύ να μου πεις τι... Είναι πολύ πίσω το live. Είναι πάρα πολύ πίσω το live. Στο TikTok. Τι ρυθμίσεις έχω στα σχόλια ρε μαλάκα? Δεν έχω πειράξει τίποτα χθες γιατί δεν είχε. Απάντησα εδώ. Δεν μπορώ να πειράξω κάτι στα σχόλια ρε μαλάκα. Ρυθμίσεις. Live. Δηλώσεις live. Γεια σου Μαράκι, γεια σου Μαράκι. Μετρήστε από τότε που έγραψε η Μαρία το γεια σου Μαράκι, το καλησπέρα, πόσο η ώρα περνάει που τη χαιρετάω. Το πατάω τώρα να δω. Πάμε να παίξουμε. Γιώργο, δεν μπορώ να το βρω ρε φίλε αυτή τη ρύθμιση που λες. Δεν έχω πειράξει κάτι εγώ. Αλήθεια δεν έχω πειράξει κάτι. Χθες γιατί δεν υπήρχε πρόβλημα? Γεια σου Χρήστο, γεια σου. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές και χρόνια πολλά και για την γιορτή σου προχθές, Χρήστο. Τώρα θα με κάνει να το κλείσω να το ξανανοίξω η μαλακία, αλλά δεν το κάνω ρε φίλε. Τώρα κάνω... Μπείτε όλοι στο YouTube ρε. Άντε με τη μαλακία το TikTok.
Καλησπέρα Θάνο, καλησπέρα. Κοίτα να δεις. Πω η Μαρία παίζει να μην έχει ακούσει ακόμα, της έχω πει γεια σου Μαρία. Βγει το Resident Evil 1 στο κινητό. Αν μου πεις το original, ναι. Γεια σου Τάκη. Εντάξει, το σχολείο μου δεν το δείχνει καν. Αυτό το έγραψε. Τέλος πάντων, έλα. Ας καταστρέφει την εμπειρία τώρα το TikTok, ρε μαλάκα. Jill? Chris! You're alive! Of course I'm alive. Jill, there's something big going down, and I don't think we're part of the equation. I have to get you out of here. Ugh, it won't open. Wait, I'll be back to get you out. Okay. No sightseeing, though. Έλα, Chris. Ακόμα κανένας χαιρετισμός. Είναι πίσω.
Έλα, ελπίζω τώρα μην κολλάει. Δηλαδή εντάξει, πρώτη φορά στην πάρα τόσο καιρό δεν έχει ξανασυμβεί αυτό. Ό,τι να είναι λίγο. Θα φτιάξω εδώ γιατί τώρα. Ωραία. Τώρα πώς είναι ρε παιδιά? Ήθελε τώρα το TikTok να μας δημιουργήσει πρόβλημα ρε. Ήθελε με το έτσι θέλει το βατζιλίκι. Πάμε τώρα κοινοποιήσεις να πούν και τα παιδιά που είχαν μπει. Έλεος. Πραγματικά έλεος. Λοιπόν, τώρα να θυμηθώ που ήταν εκείνο εκεί το εργαστήριο με... Πού ήτανε μάλακα? Εκεί πρέπει να είναι. Έλα, γεια σου Μαρία, το είδα. Δεν ξέρω, άκουσες, άμα άκουσες. Όχι, το παρατηρώ και εγώ τώρα το... Πέντε... Δεν είναι εδώ. Με μπερδευτεί. Έλα ρε George. Τώρα γράψτε τι θες να γράψεις ρε φίλε, γιατί πριν δεν άφηνα να περνάνε και σχόλια. Εδώ έσβηνε το TikTok τα δικά μου σχόλια. Σας έγραφα σχόλια και δεν εμφανιζόταν. Στο live μου. Τι να λέμε τώρα. TikTok, η χειρότερη πλατφόρμα που έχει υπάρξει ποτέ να λέει. Ναι, με ψάρωσε και εμένα από 5 γίγος και λέω πότε πήγε 5 γίγος. Όχι ρε. Δεν σε κάνουμε πλέον. Πού είναι ρε μαλάκα τώρα το... στο πάνω όροφο είναι. Κάπου πάμε στον ασασέρ. Εντάξει, το γράφει. Όχι ρε, το πιο δημοκρατικό live, πείτε ό,τι θέλετε, εγώ δεν βρίζω, δεν σβήνω. Απλά μην... κοίταξε, αυτό αφορά εμένα. Τώρα άμα μπει κάποιος και βρεις κάποιο moderator και τον σβήσω moderator, δεν του πω γιατί τον έζησες. Ας τον σβήσω ως moderator. Αλλά άμα βρίζει εμένα ή βρίζει οτιδήποτε, δεν έχω. Τα έχω κάνει πρώτος αυτά, οπότε δεν έχω την απέτηση να μην μου το κάνουν. Εμένα που με βλέπετε, έχω καταφέρει στο TikTok να κάνω κορίτσι να κλείσει το live κλαίγοντας.
Πού είναι ρε μαλάκα εκείνο εκεί? Στο κεντρικό είναι. Πάμε tap-tap γιατί πριν ήμασταν και καλά, είμαστε κοντά στα 10.000. Όχι, δεν είναι εδώ. Θυμάσαι τους κωδικούς στο YouTube, ρε? Και τι κάνεις, μαλάκα, καλημέρα, αν δεν παρακολουθείς YouTube? Μαλάκα, δεν ξέρω πώς θα ήταν η ζωή μου αν δεν υπήρχε το YouTube. Όλη μέρα στο YouTube είμαι. Όταν θέλω όλη μέρα. Κατάλαβες. Την τηλεόραση την έχω πετάξει χρόνια τώρα. Την έχω μόνο για να παίζω κανένα παιχνίδι, να δω και τον Παναθηναϊκό, τίποτα άλλο. Α, εδώ είναι. Όχι, δεν είναι εδώ. Μαλάκα, έχει καεί το εγκέφαλός μου. Έχει καεί ο εγκέφαλός μου. Η Μαρία έχει λίγο αυτό το... Έχει αυτή την άβρα τη φοβιστική, ότι άμα πεις μαλακιά έφυγες, δεν έχει... Δεν χρειάζεται να κάνει κάτι, Μαρία, το καταλαβαίνεις από τον τρόπο της. Έχει αυτό το ψαρωτικό η Μάρια. Το YouTube βγήκε το 2006-2005, κάπου εκεί. Αλλά ξεκίνησε να παίρνει τα πάνω του μετά το 2009-10, στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα κάναμε κανένα 2 χρόνια ακόμα να το ανακαλύψουμε, 3. Να το ice χτύρι. Ρακολεόνε, καλησπέρα αγωνίνα μου. Τώρα πέρα πηγαίνω χαλαρά εγώ, περπατώντας, έτσι. Γιατί άμα τρέξω μπορεί να σκάσει. Ενώ έχεις ήδη το account σου ενεργοποιημένο και μου πάρει καμιά... Μάλλον έχω βάλει ρύθμιση... Έχει μια ρύθμιση στο YouTube που λέει ότι μπορεί να σου κάνουν μόνο επικαιρωμένα προφίλ. Μάλλον αυτό φταίει. Λες ρε μαλάκα γι' αυτό να μην μου κάνουν εγγραφές γάμο το σπίτι μου τόσο εύκολα. Πάω να το κοιτάξω. Δεν το έχω πειράξει εγώ. Ναι, πάντα. Κύριο είναι αυτό, επιμορφωτικό επίπεδο πάνω απ' όλα, φίλε Γιώργο. Πάμε να κάνουμε και ένα save εκεί. Για να κατέβουμε κάτω να βάλουμε την κάψουλα. Για να κάνεις εγγραφή φαντάζομαι, για να δεις το live βλέπεις, δεν έχεις πρόβλημα.
Slide filter, αυτό μάλλον πρέπει να μπει πάνω ρε φίλε. Δεν χρειάζεται να σπάτε τα δάχτυλά σας για το tap ρε, κατεβάζεις μια εφαρμογή και το κάνει μόνο του. Και το κάνει και πολύ γρήγορα. Ούτε live δεν μπορείς να δεις, Θα σου πω εμένα πώς λέγεται. Εμένα λέγεται auto clicker. Βγάζει ένα στόχο στην οθόνη, πατάς play και βαράει μόνο του στο σημείο που έχεις βάλει το στόχο. Μπράβο, το auto clicker. Ρίχνει ένα δάχτυλο έτσι να πατάει την οθόνη. Παραλίγο. Απλά σου κάνει κατευθείαν τα 2.500-3.000 tap-tap και μετά, πώς το λένε, μετά πρέπει να περιμένεις μισή ώρα, 40 λεπτά για να σου ξανακάνει. Εμένα γιατί με πάτωσε έτσι. Ναι ρε, δεν νομίζω να μην υπάρχει iPhone. Δεν ξέρω, εγώ το συγκεκριμένο δεν το έχω βάλει στο iPhone, το έχω βάλει στο Android. Αλλά δεν νομίζω να μην υπάρχει. Αν δεν υπάρχει... Τώρα δεν μπορώ, George, γιατί ήθελε να το ψάξω να δω τι γίνεται στο πουτσο γίνεται. Κάτι. Αλλά αυτό, γιατί συμβαίνει αυτό. Κοινότητα. Μετά να το φτιάξω αυτό. Αλλά θέλει να το ψάξω γενικότερα, γιατί τώρα εγώ δεν ξέρω τι θα κάνεις. Τώρα να έχεις όντως το account σου στο YouTube βαλμένο και να σου λέει μαλακίες. Π.χ. ας πούμε υπάρχει μια ρύθμιση στο Twitch που λέει ότι άμα ο άλλος δεν έχει κάνει verify το account του, δεν μπορεί να σου γράψει, δεν μπορεί να σου κάνει follow, δεν μπορεί να σου κάνει πολλά. Λογικά θα υπάρχει και εδώ αυτό. Λογικά. Έγινε μαράκι. Εδώ είμαστε όποτε περάσεις και εσύ όταν ανοίξεις το βράδυ θα μπω κι εγώ. Το βράδυ, το απογευματάκι. Μάλλον. Δεν αποκλείεται. Περνάω τώρα. Πού ήταν αυτή η μαλακία που το έβαλε. Να από εκεί. Πού όχι. Οπότε μήπως δεν ήταν εκεί. Μετά από αυτό έχει Resident Evil 2 Remake. Έχει ήδη κατέβει στον υπολογιστή.
Το Resident Evil το 2 το remake το ξέρω και απ' έξω, δηλαδή σε 5 ωρίτσες έχει φύγει. Και μετά σκέφτομαι, αφού τα πήραμε τα Resident Evil, να βάλουμε και ένα 3 remake. Το 4 δύσκολα το ξαναπαίζω. Πολύ δύσκολα. Γιατί το παίζω δύσκολα το 4. Αν και το 4 έχω ξεκλειδώσει τα πάντα και είναι ευθεία και το 4. Δεν είναι. Απλά το 4 το έχω παίξει τόσες φορές που στην ιδέα ότι θα ξαναπαίξω το 4 μου είναι πολύ βάρυτο. Εντάξει, δεν είναι μόνο Resident Evil. Δεν είμαι και πολύ φαν με τα παιχνίδια με ό,τι αν έχει ζόμπι το παιχνίδι. Αλλά δεν λέω και όχι. Απλά δεν θέλω να είναι first person shooter. Ρε γαμάει το 4 σαν παιχνίδι, φοβερό παιχνίδι. Αλλά σου λέω, έχω παίξει τόσες φορές το 4 που κουράζομαι στην ιδέα θα το ξαναπαίξω. Τώρα, αν είναι μεγάλη απέτηση του κοινού να παίξουμε Resident Evil 4, θα το βάλω, ρε φίλε. Θα κάνω. Ό,τι πει το κοινό, δεν είμαστε σε φάση να λέμε τι θέλω να κάνω. Εννοείται ότι το 3 το remake θα μπει, δεν... Γιατί από first person shooter έχω μπόλικα, ρε. Έχω ας πούμε και το Dead Island, έχω πάρα πολλά. Απλά τα first person shooter δεν είναι και τα αγαπημένα μου. Δεν τα... Εκτός από ότι ξέρεις, π.χ. άμα μου δώσει ένα Doom θα το ξεπετσώσω. Δεν... Μου δώσει Halo το ίδιο, δηλαδή... Εντάξει. Έχει επιλογή να βάλεις και third person shooter στο DayZ. Το θυμόμουν first person εγώ. Α, έχει και την επιλογή να κάνει third person shooter, ok. Καλό αυτό. Δεν ξέρω, μου αρέσει οπτικά καλύτερα το third person. Gameplay, ας το πούμε έτσι, από θέμα gameplay. Πιο ωραίο είναι το first person shooter, είναι καλύτερο. Αλλά από θέμα οπτικού, εμένα μου αρέσει να βλέπω όλο το χαρακτήρα. Γι' αυτό δεν μου αρέσουν τόσο τα first person shooter. Δηλαδή, άμα μου πεις, ας πούμε, δύο αγαπημένα μου παιχνίδια είναι το Gears of War και το Halo. Αν μου πεις ποιο θες να παίξεις τώρα, σου πω Gears of War. Jill! Barry, You could have at least waited up for me, you know? let's go. Πρέπει να το τερματίσουμε. Μου φαίνεται αυτά τα δύο live stream θα τα κατεβάσω και θα τα κατανώσω σε ένα βίντεο και θα το ανεβάσω ξεχωριστά. Και θα τα αφήσω έτσι. Αγαπημένος χαρακτήρας από τη σειρά Resident Evil, ακούω. Εγώ τον έχω ήδη έτοιμο. Για μένα είναι ο Leon. Δώσ' μου Leon και πάρε μου την ψυχή. Ο Chris,
Chris, Θάνο. Νάτος και ο Θάνος Chris. Wesker! Thank you, Barry. Well, what do you know? Oh, don't blame Barry for everything. Raccoon City. Ρε φίλε, με τις ταινίες έχουν μπερδέψει το story, το έχουν κάνει ό,τι να είναι. Είναι ωραίες ταινίες. Εντάξει, ας πούμε ότι είναι το Resident Evil σε ένα παράλληλο σύμπαν. Wesker, you're pathetic. Well, you shouldn't worry too much, dear. You'll be free of all this anyway. Why eliminate stars? Believe it or not, that's Umbrella's intention. Κοίταξε, αν τελειώσει τώρα το Resident Evil You're just a το slave of παιχνίδι, Umbrella. πάει στο επόμενο μισάωρο. Smart girl, but I think you misunderstand me. The things you mention are nothing. Κάτσε ρε, Raccoon City είναι με τη Μίλα Γιόβοβιτς. Laboratory. Αν δεν είναι με τη Μίλα Γιόβοβιτς, θα το βάλω εδώ. Barry, go up on the ground and wait there. Είναι η σειρά το Raccoon City. You gotta love Barry. Δεν θυμάμαι, είχαν βγάλει μια σειρά. Really be afraid of Πήγε Umbrella. άπατη. You and Umbrella took his family, you bastard. Oh! Umbrella. Well, I used some carrots and sticks to cow him. Ναι, τις but it ταινίες had θα τους nothing έχουν to αλλάξει do τα with φώτα, ισχύει Umbrella. φίλε. I just used Barry for my personal interests. Though both you and Barry seem to think I was following Umbrella's orders. What? Θα το ψάξω να το δω What ρε are you φίλε. planning? I guess it's time for show and tell. Τι είναι αυτό τώρα? Ο Tyrant. Αν τελειώσει το επόμενο μισάωρο το παιχνίδι θα βάλω 2. It's magnificent. For the sake of this thing. You know, I hate goodbyes. Barry! Από ό,τι θυμάμαι στο τέλος είναι, ναι. No, you're not to blame. It's Τι Umbrella καλό and κορίτσι που Wesker. είναι. Καμία σχέση με το 3. Εδώ είναι κοριτσάκι αυτό, μικρό, μπιμπελάκι. Η Jill, εδώ είναι πλασματάκι, αθώο. Στο 3 είναι... Δεν μένει τίποτα στο ίσιο. Αρέσει πολύ η εισαγωγή του 2. Τρελαίνομαι για την εισαγωγή του 2. Damn it! Jill and Barry together. In hell. You want a piece of me? What? Premature. Ρίχτω ρε, τι παίζεις? Μιλάμε για βλάκα ρε. Το απειλεί, λες και να σταματήσει αυτός με το όπλο. Σ' απειλώ, κρατά όπλο. You viral cultured freak! Να σουγα! Μπο! Πρέπει να φύγω, δεν πεθαίνει. Barry! Barry! You're okay. Jill, sorry. Η λογική λέει δεν πεθαίνει, αν σκεφτείς τους άλλους Tyrant από τα επόμενα 2. Wesker. Με βίασε λίγο, ναι. He's gone. Wesker. First, let's just get out of here. Να δω. Δώσε ένα γιατρικό ρε, δες το κουτί μου. Απλά σκέφτομαι τώρα στο Resident Evil 2 να παίξω με Claire ή με Leon. Απ' τη μία, το μόνο που με χαλάει στην Claire είναι το story με το κοριτσάκι, εκεί που κρύβεται και κάνει και δείχνει και κάμισε μας. Απ' την άλλη ο Leon, στο story με την Άντα, είναι λίγο εκνευριστικό. Βασικά γενικά τα mini story που έχουν. Πώς φεύγουμε από εδώ ρε?
Με Leon. Με τον Rookie θα μπω. Καλά, το μεταξύ, η Claire στο Resident Evil 2 το remake είναι ο καλύτερος τελικός χαρακτήρας Electronic Lock. Emergency. Κάτι κάνουμε τώρα εδώ, δεν ξέρω τι. Όπα. Λογικά πάμε ανάμεσα στις τέτοιες. Αλλά τι κάνουμε τώρα εδώ. Yes. Α, φύγαμε πίσω. Και η Άντα είναι ωραία. Τα έχω δει όλα, φίλε Θάνο, με τη Μίλα Γιώβοβιτς. Εννοείται, ρε. Εννοείται. Πηγαίναμε σινεμά και τα βλέπαμε την παρέα μου. Ούτε καν, δηλαδή. Φαντάσου, πηγαίναμε σινεμά να δούμε Resident Evil. Wesker must have set it off. Let's hurry. Αγόρασα και το 0, 4 ευρώ είχε. Λέω πάρτε. Δεν γαμιέται. Άλλοι χαλάνε 150 και 200 ευρώ να βγουν ένα Σάββατο βράδυ. Εγώ τα χαλάω στα παιχνίδια, τι να κάνω. Το 0, δεν το έχω παίξει, έχω παίξει πολύ λίγο το 0. Να σου πω την αλήθεια. Κάνουμε και ένα save εδώ. Reload, σωστός. Πήγαμε. Τώρα με το Magnum και 70 σφαίρες στο Magnum 80 δεν χρειάζεται κάτι άλλο να έχεις πάνω σου. Ούτε καραμπίνα, ούτε. Πώς δεν έχεις σφαίρες. Α, εννοείς μες στο όπλο. Τι μου. Τότε πρέπει να κάνω, να φύγω από το εντελώς έξω. Άσε καλά ρε Κίτσμαν. Είναι φυλακισμένες και δεν μπορώ να το βγάλω, ισχύει. Έρμα επάνω, φύγαμε, όχι από εδώ. Και από ό,τι θυμάμαι στο ελικόπτερο έχει και battle με το Wesker, Τελικά το πλάκι αυτό με τη μία σφαίρα δεν ξέρουμε τι το κάνει. Κάτι κάνει αυτό, κάτι κάνει τώρα. Κάπου το χρησιμοποιείς τώρα. Φέρε εδώ το grenade launcher. Δεν ξέρεις ποτέ. Το πιστολάκι να πάρω. Γιατί? Hurry! Έχω... Είναι τα καλά το PC, φίλε Chris. Είναι τα καλά να παίζεις στο PC αυτά.
Τώρα κάτω εγώ να ψάχνω σφαίρες. Δεν γαμιέται, βάλε 99 σε όλα. Ναι. Άντε και το άλλο παρόλο. Α, είναι και καλά, κατάλαβα τι λες. Εντάξει, θα δέξουμε το πουθενά. Τώρα θα τερματίσουμε το Resident Evil 2. Θα βάλω και το 3. Θα το ξαναπώ. Τι είναι αυτό? Αυτή είναι η βομβά. Yes. Μας γάμισε. Oh. Damn it! We're almost there. I'll go get him. You just get in Κύριε Μπάρι, έλα πίσω αγόρι μου. Whatever it takes. Ο οποίος Μπάρι έπαιζε στο Resident Evil 2. Το οποίο είναι μόνο στο original αυτό, όχι στο remake, δεν το κάνω. Άμα πήγαινες γρήγορα από τη στιγμή που ξεκίνησε το παιχνίδι και έφτανες γρήγορα σε λιγότερο από κάποια λεπτά στο αστυνομικό τμήμα, έβλεπες τον Μπάρι να χαροπαλεύει και σου έδινε νομίζω ένα πιστόλι, το Magnum του, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι τι σου έδινε. Στο remake δεν το βάλανε. Τι είναι αυτό? Τι 3 λεπτά, πού πάω ρε? Άγιου Ζαρό. Μπράβο ρε παιδιά, θα μέναμε εδώ 3 λεπτά και θα τέλειωνε. Τι flare gun ρε, τι είναι αυτά? Jill! You made it! Ο Βλάκας, ο Tyrant. Να το μπασταρδάκι. Πω πάει ο Μπάρι. Δεν τον βλέπω ρε. Μπορεί θα μπορώ όχι μόνο use it, στον κόλλο του θα το βάλω. Πώς ζεις μετά από αυτό ρε, δεν ζεις. Αυτό είναι. Θα πει το Resident Evil 2 καπάκι. Even
Το remake, ναι. Το remake. Τώρα τα original δεν μπορείς να τα παίξεις. Εγώ δεν μπορώ να τα παίξω τα original. Reflectors. Άμα βγει κανένα original τύπου όπως παίζουμε αυτό εδώ, ναι. Με HD γραφικά και τέτοια. Εκεί εντάξει το παίζω. Το πιστεύεις ότι δεν το έχω τερματίσει το Resident Evil αυτό με τον Chris ποτέ? Πάντα με την Jill έπαιζα. Jill, you did a fine job. Σχεδόν 10 ώρες, Ας έδωσε τίποτα. Α, για ακουστούμε, εντάξει, ναι. Μπορεί να κάτσω να το παίξω και μόνος μου με τον Chris, δεν ξέρω. Λοιπόν, πάω μία τουαλέτα για την καλή φύση. Γυρνάω και βάζω Resident Evil 2. Όχι, δεν ξαναπέζω. Έρχομαι.